απόλυσε και τον άφησε μόνο να πιάσει μπάλα, όπως στάθηκε. Και ίσως αυτή να είναι η λύτρωση για τον Παναθηναϊκό στο 55. Το γκολ αυτό από τον Ρουγκάβινα. Εκεί ήταν ύποπτος πάντως φάση. Αντιγύρισε πάντως ο Ρουγκάβινα, δικαιολογημένος. Μπορούσε βέβαια να γίνει στην Για πρώτη να φάση. θυμάσαι, ναι, δεν έγινε στην πρώτη φάση, εδώ γυρνάει πάρα και τα κρουσέ πάει, αλλά σταματάει, αλλά δεν τον μαρκάρει πάνω, το έκανε ένα βηματάκι, δεν νομίζω ότι είναι πάω. Να ακούμε Γιώργο. Ο Κώστας Καστοράδης αποτελεί την πρώτη αλλαγή στον Παναθηναϊκό. Τώρα με τις αυτές οδηγίες από τον Νικολιώτη, ο οποίος έχει κοπήσει ένα πρώτα στην αλλαγή. Ενώ ήταν έκτακτο πανηγυριστή στον πάγκο της ομάδας για αυτό το γκολ του Άντερ Ρουγκάβινα. Κάνει ένα μικρό βηματάκι ο Σιντέ, πηδάει, δεν σε το στρέφεται, αλλά δεν τον ακουμπάει, ούτε φάουλ του κάνει και νομίζω ότι είναι και πολύ κοντά από εντός περιοχής, ο οποίος το είδαμε χαρακτηριστικά, του μίλησε με τρόπο και του είπε ότι δεν υπάρχει φάουλ. Του είπε χαρακτηριστικά ότι δεν έχει γίνει φάουλ, γιατί δεν τον πιέζει, εντάξει, κάναμε τρόπο, δεν σημαίνει ότι ήταν στην περιοχή, δεν πρέπει να σηκώθηκε και δεν πρέπει να εκδικήσει την πάλι. Το είδε από το λάθος δώρο, νομίζω ότι η τερματοφύλακα της μαγικής ομάδας έρχεται το γκολ από τον Παναθηναϊκό. Πάμε και στον Κυριάκο Αψικυριάκο. Άννα κάθισε για λίγο στον πάγκο του, ωστόσο με το που δέχτηκε τον γκολ η ομάδα του γύρισε προς τους βοηθούς του και τους ρώτησε τι έγινε, έγινε φάουλ. Και τι να πούμε εκείνη την ώρα και οι βοηθοί του, ωστόσο είπε στους παίκτες να μην τον παρατήσουν, άλλος την Μιχάλη γνωρίζει και όλος και εκείνη. Ο Λογαραγκούνης είναι αυτός ο οποίος θα βγει και βάζει τον Κατσουράνη, θα πούμε τώρα αν απλώς θα πάρει τον ρόλο του Λογαραγκούνη, ενώ και ο Χριστιάς πήρε κίτρινη κάρτα, πήρε Χριστιάς. Πάμε στο Γιώργο. Ασχολείται αριστερός αμυντικός παίκτης στον Γκιμπέρτο Σίλβα, ο Κώστας Καστοράδης στους δεξιούς αμυντικός παίκτης και στον άξονα Οσιμά. Είναι ουσιαστικά ένα 4-1-4-1 περισσότερο μια τετρέτη, να πούμε μόνο ο Σιμάδης που έχει καθαρά με το ρόλο. Πάμε πίσω του Καστοράδης από τα δεξιά, αριστερά ο Γκιμπέρτο Σίλβα είναι ένα σύστημα που είναι όμως και αυταντζόκλιο, ενώ ο Καραγκούνης στο σημερινό παιχνίδι κινούνταν λίγο σε πιο ελεύθερο ρόλο. Αυτό με τους... Τώρα το αλλάζει λίγο το σύστημα. Πανέκος που μπορεί τώρα με πάση νομίζω να πετύχει ένα δεύτερο γκολ και να τελειώσει με καθαρή την υπόθεση. Βίντεο. Κατσουράνης. Ο Εντόι. Από τον Νικουλάε. Ο Γιάννη Χριστέα. Διαπατέ. Έχασε ο Εντόι από τον Σελήνης. Κατσουράνης είναι δυνατή παλιά. Σε πάντως προλαβαίνει και μπάλα είναι κόρνερ. Μόλις έκανε καλό τάκλι. Αναλαμβάνω έχει τεράστια ψυχέρα, μπορεί να μην έκανε καριέρα στο καμπιονάτο, αλλά είναι καλός αμυντικός. Πρώτο ευρωπαϊκό γκολ του Άντερ Ρουγκάβινα, αυτό. Και στο Ευρωπαϊκό που δεν έχει φέρει, το πρώτο δοκάρι, ξανά, αλλά για τον Παναθηναϊκό. Κεφαλιά πάλι από τον Κατσουράνη, ένα ακόμη κόρνερ καθώς βρέθηκε εκεί πέρα της σημαντικής ομάδας. Από την κόντρα βγήκε μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Πάντα στο πρώτο δοκάρι, τελειωμένο στο κόρνερ από τον Λίνη. Τώρα την παίρνει την μπάλα λίγο πιο πίσω. Πάει μόνο τον Βίτα, ο Σισε. Αυτή τη φορά ο Ντόλκα. Ακούμε και πάλι τον κύριο Παψικυρία. Είναι έτοιμος να περάσει στον αγωνιστικό χώρο ο Γιάννης Ζήκο, παίκτης που τελευταία στιγμή αποφασίστηκε να μην είναι στην βασική ενδεκάδα, ωστόσο τώρα είναι έτοιμος, δεν ξέρουμε ακόμη βέβαια ποιον παίκτη θα αντικαταστήσει, το εννοούμε σε λίγα δευτερόλεπτα. Άκρα παίζει κυρίως, δεν ξέρω αν θα βγάλει τον Τόση, ο οποίος επαναλαμβάνει προέρχεται και από τραυματισμό και απουσία περίπου ενός μήνα. Στα δεξιά παίζει ο Ζήκο, ο οποίος τον είχε προλάβει ο Καραγκούνης στην Ίντερ, τον είχε πάρει Ίντερ, μπορεί να κάνει βεβαίως ποτέ μεγάλη καριέρα ο Ζήκο και είναι μικρός ακόμα. Είχε πάρει η δεύτερη ομάδα, το πήρε ο Καραγκούνης, εδώ το σούτ από πολύ μακριά στο δοκάρι. Δεύτερο δοκάρι, μέσα στην περιοχή ο Χριστέα και χάνεται η ευκαιρία.
Πάρα πολύ καλό σούτ από τον Σαμάς, ο οποίος προωθήθηκε. Δείτε εδώ. Πολύ ωραίο, γεμάτο σούτ. Ακουμπάει λίγο ο Τζόρβας και την βρίσκει, αν και δεν νομίζω ότι θα αλλάζει την πορεία εδώ. Πολύ μακριά, πολύ μακριά. Πολύ μακριά και καλό σούτ από τον Ταμάς. Δεύτερο δοκάρι